Έχεις δει τα χάλια σου εσύ? Όχι. Τότε τι θες? Κυρία Ντάνου. Πώς φέρνεις έτσι μέσα, παιδί μου, εσύ? Ήρθε το πρώτο γκρουπ με τις κρατούμενες. Τι να τους πω? Μπράβο, καλώς ήρθατε. Χάσουμε μπροστά μου. Τσακίσου. Ηρμικοφάγε. Μάλιστα. Έλα, έξω. Να σας πω, επειδή φοβάμαι με τόσες κακούργες, μήπως να οπλοφορώ κι εγώ? Έχεις όπλο τη μούρη σου εσύ. Μη φοβάσαι. Μα εμένα από το Υπουργείο. Ωραία στο διάλογο και εσύ και το Υπουργείο σου. Κίσα, σε ποιο κελί βάλω την κορμιλά. Δεν ξέρω. Κι εγώ την ψάχνω για αυτόγραφο. Ωραία να κάθεσαι ηλίθεια. Βρήκα άνθρωπο να ρωτήσω. Κυρία Ντάνου. Κυρία Ντάνου. Κυρία Ντάνου. Αμάν. Κυρία Ντάνου. Κυρία Ντάνου. Τι θες εδώ, μωρή μου, χρήτσα? Έψαχνα τον κύριο Μπατσινίλα. Το ζητάνε από κάτω. Και τι δουλειά έχει εδώ ο κύριος Μπατσινίλας? Εδώ γραφείο. Δεν είναι ακροταφείο. Να βρίσκεις όποιον θες όποτε τον θες. Έφαγα τον τόπο. 5 φορές χάθηκα μες στο κολοκτήριο. Βρε, χάσω από εδώ. Θα μου βγάλεις και γλώσσα. Δεν κοιτάς τα χάλια σου. Που ήταν χαλιά θα σου να πάμπλουτοι. Είπα να ψάξω κι εδώ. Κακή ιδέα ήταν. Όχι. Κακή ιδέα ήταν της μάνας σου. Πού κάτσε του Φρέντι Κρούγκερ. Φύγε από εδώ. Κυρία Ντάνου Κολουμπί. Τι θες, βρε, απρόφητο? Ήρθα να σας πω. Καλά, τι κάνετε εκεί στο βίντεο? Το έφερα για να σε τραβήξω. Μου το ζήτησε η National Geographic. Κάνε ένα ντοκιμαντέρ για τις τσούκτρες του καλάμου. Μπορώ? Κυρία Ντάνου. Τι είναι, παιδί μου, γιατί δεν μιλάς? Περιμένω την κακία. Μην πέσω πάνω στην ατάκα σας. Τι θες, βρε, στοιχειό της λίμνης? Να, εκεί που είχα... Κυρία Ντάνου. Τι θες πάλι, βρενόθο, παιδί του Κουασιμόδου? Η κυρία Κακουδάκη. Σιγά, παιδί μου. Συγγνώμη. Σας τρόμαξα? Και εσύ, άμα έβλεπες τη μούρη στον καθρέφτη, θα τρόμαζες. Τι θες πάλι, βρε, περονόσπορε? Τι να εσύ, θέλω? μικρή κουβάγια. Ζωή σε εσάς. Τι να σου ευχηθώ και σένα με αυτή τη μούρη που έχεις, κορίτσι μου. Παρακαλώ. Καλημέρα σας. Τι θες πρωί-πρωί, βρε, καλικατζαρόσπορε?